την αρχή ότι θα ακούσουμε σε πρώτη μετάδοση, δηλαδή και ο Πλούτονας και η Αφροδίτη πρώτοι το ακούνε τώρα και ο Κρόνος και ο Άρης. Όλοι αυτοί που κάθονται στον Πλούτονα, στον καναπέ τους τώρα και βλέπουν τηλεόραση. Λοιπόν, ένα τραγουδάκι το οποίο, επειδή δεν μου αρέσει να κοροϊδεύουμε τον κόσμο, παιδιά, playback είναι, δεν προλαβαίνουμε. Χτες το πήραμε από το φούρνο, δεν σας το Και επίσης έχουμε και σκονάκι το οποίο πρέπει να φτιάξω τώρα. Και σκονάκι το στίχο γιατί είναι ολοκαίριο το κομμάτι. Να πούμε ότι η μουσική είναι του Παναγιώτη του Μπρακούλια και είναι πολύ ωραία μπαλάτα και μπράβο στον Παναγιώτη που το έγραψε αυτό το κομμάτι. Όχι μόνο μπράβο, ο Παναγιώτης είναι. Ολοκαίνουριος. Πώς λέγεται τον Παναγιώτη καλά. Λέγεται άλλος άνθρωπος. Και ο στίχος της Ναταλίας, να το πούμε. Έτσι, ο στίχος της Ναταλίας. Και είναι τίτλος του CD του καινούργιου που θα βγει. Οπότε θα το ακούσουμε και μετά είναι τα να μας πει πώς σκέφτηκε τους στίχους. Μάλιστα. Φύγαμε. Έζησα και πέρασα για χάρη σου πολλά. Έμαθα στο πλάι σου τι είναι μοναξιά. Εγώ που σ' αγάπησα, εγώ που σ' αγάπησα. Μα τόσα κι εξόδεψα τις νύχτες μου για μας. Τη σιωπή σου ρώταγα να μάθω τι ζητάς. Εγώ που σ' αγάπησα, εγώ που σ' αγάπησα. Και έφτασα να ζω με ένα τίποτα. Πάλεψα μονάχος μου στα κύματα. Θύμωσα, πόνεσα, μα ένιωσα ξανά δυνατός. Ένιωσα άλλος άνθρωπος, εγώ που σ' αγάπησα. Έκλεισες το γέλιο μου σε σπίτι σκοτεινό. Μια φορά δεν νοιάστηκες τι πέρναγα εγώ. Εγώ που σ' αγάπησα, εγώ που σ' αγάπησα. Φόρεσες το ψέμα σου και βγήκες στη ζωή. Και μείνα να καίγομαι σαν άψυχο χαρτί. Εγώ που σ' αγάπησα, εγώ που σ' αγάπησα. Και έφτασα να ζω με ένα τίποτα. Πάλεψα μονάχος μου στα κύματα. Θύμωσα, πόνεσα, μα ένιωσα ξανά δυνατός. Ένιωσα άλλος άνθρωπος, εγώ που σ' αγάπησα. Σαν να ζω με ένα τίποτα. Πάλεψα μονάχος μου στα κύματα. Θύμωσα, πόνεσα, μα ένιωσα ξανά δυνατός. Ένιωσα άλλος άνθρωπος, εγώ που σ' αγάπησα. Κύριο Μπρακούλια και στην κυρία Ναταλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ολέτη. Καλή αρχή, να έχεις καλή επιτυχία.